Πατσατζόγλου, λάθος, πάνω στο Βιερίνια, θέλει να δοκιμάσει από εκεί το δεξί. Ο Σάχα μοιάζει να είναι και είναι εκτός θέσης. Ευνηδιάζεται, η μπάλα περνάει out. Η πρώτη καλή στιγμή στο παιχνίδι καταγράφεται στο 15 λεπτό της αναμέτρησης. Εδώ έχουμε νεύρα ανάμεσα σε Γκαρσία και Τσιμπούρ. Μπαίνει στη μέση ο Μάλεσας για να χωρίσει τους δύο παίκτες. Και πάμε να δούμε πώς ξεκίνησε όλη αυτή η ιστορία. Εδώ ο Γκαρσία βρίσκει την μπάλα και ο Τσιμπούρ πηγαίνει με τις τάπες στη διεκδίκησή της. Ο Κάκος καλεί από όλους να φύγουν μακριά από τη φάση και δείχνει από μία κίτρινη κάρτα στους δύο παίκτες. Βιτόλο για τον Γκαρσία. Σημαδεύει τον Βιερίνια, ενώ έχουμε μπει στις καθυστερήσεις του πρώτου μέρους. Ο Βιερίνια, ο Φωτάκης στο σούτ, 1-0 ο ΠΑΟΚ. Στις καθυστερήσεις του πρώτου μέρους, στο πρώτο λεπτό των καθυστερήσεων, είναι ο Γιώργος Φωτάκης αυτός που στέλνει την μπάλα στα δίχτυα του Σάχα. Φωτάκης που είχε σκοράρει και στο προηγούμενο εντός έδρας παιχνίδι του ΠΑΟΚ. Σαλπικίδης, Σακελαρίου, δίνει στον Σαλπικίδη, έχει στην πλάτη του τον Μάκο, έκανε την περιστροφή, η μπάλα μπήκε στα δίχτυα, υπάρχει σηκωμένη η σημαία από τον πρώτο βοηθό, είναι offside. Ελζάρ στην πλάτη του Μπλάνκο για τον Σακελαρίου, ωραία η προσποίηση από τον αριστερό μπακ του δικεφάλου, η σέντρα σουτ βγήκε. Ο Λεωνάρντο έχει χώρο, θα δοκιμάσει από εκεί το σουτ με το δεξί, μπάλα πέρασε out. Και αυτή είναι η πρώτη τελική προσπάθεια της ΑΕΚ, ένα σουτ προς την αντίπαλη εστία. Με πρώτα αυτή τη φάση με τον Φωτάκη, δοκιμάζει από εκεί ο Σάχα. Κόρνερ. Μπροστινή παλιά για τον Τσιμπούρ, ο Τσιμπούρ ο οποίος στη μονομαχία με τον Γκρέσιτς, ο Τάσος Κάκος δείχνει το σημείο του πέναλτι. Ο Βραζιλιάνος εκτελεί η μπάλα στα δίχτυα, 1-1 η ΑΕΚ. Στο 69 με σκόρερ τον Λεωνάρντο. Κακό κοντρόλ από τον Γκέντσογλου. Βιερίνια του δίνει στήριγμα γρήγορα ο Ελζάρ. Η τρίπλα δεν βγήκε, έκοψε ο Λαγός. Ο ΠΑΟΚ μένει ψηλά με τον Κριστιάνο. Κάπου βρήκε η μπάλα, υπάρχει φάουλ από τον Μανολά πάνω στον Κριστιάνο. Και κόκκινη κάρτα από τον Κάκο στον Μανολά. Δείτε ξανά την προηγούμενη φάση. Και από ένα ακόμη replay. Καταιγισμός από μπουκάλια, πλαστικά και άλλα αντικείμενα προς τον πάγκο. Γι' αυτό το λόγο υπάρχει αυτή η ένταση. Βλέπουμε εδώ και κάποιον φύλακο να έρχεται στον αγωνιστικό χώρο και να επιτίθεται προς κάποιον από τους αναπληρωματικούς της ΑΕΚ. Οι άνθρωποι της ασφάλειας του ΠΑΟΚ βέβαια τον έχουν απομακρύνει τώρα. Βιερίνια περνάει από το Λαγό σε πρώτο χρόνο. Περνάει και στη συνέχεια ο Λαγός τον καταδιώκει. Ο Βιερίνια στη μεγάλη περιοχή από αυτή τη μονομαχία με τον Λαγό πέφτει κάτω. Τώρα είναι η σειρά των γηπεδούχων να διαμαρτυρηθούν. Εδώ ο Μουσλίμοβιτς θέλει να δημιουργήσει πλεονέκτημα. Δίνει στο Βιερίνια. Προσποίηση από το Βιερίνια. Θέλει να βρει το χώρο να φέρει την μπάλα στο αριστερό. Το έκανε το σουτ 2-1 από τον Πορτογάλο. Ο ΠΑΟΚ χτύπησε στις καθυστερήσεις του πρώτου μέρους, χτυπά και στις καθυστερήσεις του παιχνιδιού. Εσείς ξαναβλέπετε το γκολ του Βιερίνια με ένα άπιαστο σουτ έξω από τη μεγάλη περιοχή, αφού βρήκε το χώρο, έφερε την μπάλα στα αριστερό, 2-1 ο ΠΑΟΚ. Τώρα έχει βάλει ο Τάσος Κάκος το χέρι στην τσέπη του. Να δούμε σε ποιον θα δείξει κόκκινη και δείχνει κάρτα κόκκινη κάρτα στον Τραϊανό Δέλα. Ο λόγος είναι ότι αντέδρασε. Άλλο ένα μπουκάλι, μεγάλο μπουκάλι 1,5 λίτρου αναψυκτικού πετάχτηκε στον πάγκο. Ο Δέλας το πήρε και προσπάθησε να το πετάξει προς τα πίσω. Βέβαια τον συγκράτησαν οι συμπαίκτες του. Γι' αυτό το λόγο ο Τάσος Κάκος τον απέβαλε. Έχει κερδίσει φάουλ η Ένωση
Ο Λεωνάρντο πάνω στη στημένη μπάλα, όλος ο κόσμος στα καρέ του Κρέσιτς. Με το Σάχα να έχει αφήσει την εστία του και να έχει προωθηθεί και αυτός για να διεκδικήσει την μπάλα. Ο Λεωνάρντο, πέρασε η μπάλα, ο Κρέσιτς, μεγάλη απόκρουση, διώχνει ο Μουσλίμοβιτς. Νέο γέμισμα από το Λεωνάρντο, διώχνει ο Γκαρσία, τελευταίο σφύριγμα από τον Τάσο Κάπο, το παιχνίδι τελειώνει στην Τούμπα.